χειριστήριο μου ήρθε μια κυρία, της οποίας το παιδί είναι υπό εξάρτηση και με μεγάλη αγωνία μου ανακοίνωσε ότι μάλλον το ΚΕΘΕΑ από τη θέση όπου βρίσκεται σήμερα θα έφερε. Πού θα πάει δεν ξέρουμε, μάλλον θα κλείσει. Αυτός ήταν και ο λόγος που ενεργοποιηθήκαμε σαν παράταξη άμεσα και επειδή θεωρούσαμε ότι το θέμα είναι μέγα, ζητήσαμε μία συνάντηση με τον επιστήμονα, τον άνθρωπο δηλαδή που ασχολείται και που ασχολείται με το ΚΕΘΕΑ. Εκεί πήραμε κάποιες πληροφορίες που ειλικρινά έτσι μας κατέληξαν. Δεν είχαμε γνώση του θέματος. Βέβαια και εκεί υπήρχαν κάποια σκοτεινά σημεία που δεν μπορούσε ούτε ο ίδιος να μας εξηγήσει. Μετά τα αυτά ήρθαμε σε επαφή και με τους επικεφαλείς των άλλων παρατάξεων. Ο κύριος Πρόεδρος μου είπε ότι εντός 2-3 ημερών ο κύριος Δήμαρχος θα μας έπαιρνε ένα τηλέφωνο. Δεν έγινε αυτό. Εν πάση περιπτώσει, μετά 2-3-4 μέρες πάλι, μάθαμε ότι κατατέθηκε τελικά στο δικαστήριο τα ασφαλιστικά μέτρα, προκειμένου να φύγει από εκεί το ΚΕΘΕΑ. Μετά από αυτά, κάνουμε αυτή την ερώτηση, θα παρακαλέσαμε να το αποδεχτείτε και σήμερα να συζητήσουμε αυτό το θέμα. Πράγματι, με την ενημερώσει ο κ. Κωνσταντινόπουλος, στη συζήτηση που είχαμε κάνει από τότε που είναι καλύτερα να πάει κατευθείαν το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, όπως και γίνεται. Και από ό,τι βλέποντας παρακάτω τα θέματα, βλέπω ότι έχετε θέματα παρακάτω που μιλάτε για αποκαταστή σύνδεση, άρα σημαίνει ότι προχωράτε το θέμα, δηλαδή, να κατάλαβα καλά. Τώρα από εκεί και πέρα, τι ακριβώς και άλλες σκέψεις υπήρχαν και τι άλλο έχει συμβεί, δεν το γνωρίζω. Θέλω να ομολογήσω ότι την δράση αυτή δεν την γνώριζα πάρα πολύ καλά. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Είναι μια πολύ σημαντική δράση από ό,τι πληροφορήθηκα εκ των υστέρων, δεν την πολύ γνώριζα. Είναι γεγονός ότι είναι μια σημαντική δράση και πρέπει να βρούμε μια λύση. Δηλαδή το αίτημα είναι δίκαιο. Πρέπει να το δούμε. Ευχαριστώ. Κυρία Καραμαλάκη. Επειδή το πρόβλημα είναι πράγματι πολύ σοβαρό, αλλά έχουν γίνει αρκετές ενέργειες για την επίλυσή του ήδη, θα πρότεινα να αποφασίσουμε αυτό που έχετε φέρει για την ανανέωση της προγραμματικής σύμβασης στο ΚΕΘΕΑ, να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Κωστούρος γνωρίζει σε σχέση με το υπάρχον κίνητο και αν δεν γίνεται κάτι να προχωρήσουμε στο επόμενο. Δεν είναι δηλαδή, έχουμε και μεταξύ μας συζητήσει αρκετά και οι ενέργειες που έχουν γίνει είναι αρκετές. Αν δεν μπορεί να ξεπεραστεί το θέμα του ακινήτου, για ένας τρόπος πίεσης δεν είναι να αντιπαρατεθούμε εδώ για το συγκεκριμένο ακίνητο στο οποίο στεγάζεται, είναι το σύνολο των δημοτικών παρατάξεων με κάποιο τρόπο και με τη λογική να πιέσει τη συγκεκριμένη μονή να παραμείνει εκεί ο χώρος. Δεν θα ήθελα ποτέ να γίνει αυτή η συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Όπως δεν θα ήθελα ποτέ το θέμα αυτό, και δεν το έχω κάνει, να έρθει μπροστά στις κάμερες. Οι αρχηγοί των παρατάξεων θα μπορούσαν να έρθουν στο γραφείο μου, αν πρώτα δεν είχε προηγηθεί ανακοίνωση που ανέβαζε και καλά το θέμα. Θα έπρεπε να έχουν ζητήσει ενημέρωση. Μιλάμε για πολιτική εκμετάλλευση του θέματος. Ακόμα και τώρα δεν αισθάνομαι καλά που θα μιλήσω για αυτό εδώ πέρα. Δεν το έχω κάνει το 2007 να βγω δημόσια και να μιλήσω. Υπήρχε μια επιτροπή αντιναρκωτικού αγώνα. Το θέμα είναι πάρα πολύ μεγάλο στην περιοχή μας. Υπήρχαν μόνο άνθρωποι οι οποίοι έτρεχαν γύρω-γύρω και προσπαθούσαν να κάνουν πράγματα είτε για τα παιδιά τους είτε για τους γνωστούς τους. Το 2007 μπήκα πρόεδρος της Επιτροπής Αντιναρκωτικού Αγώνα και ξεκίνησε μια ιστορία που έλεγε να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα συμβουλευτικό σταθμό που είναι το πρώτο βήμα, έτσι ώστε τα παιδιά μας, όπως αναφέρθηκε, ή οι οικογένειες, ή οι φίλοι τους, ή οι σύζυγοι, να μπορούν να ανοίξουν μία πόρτα κάποια στιγμή και να πάρουν αυτό που μπορούν να πάρουν, που είναι
η ψυχολογική βοήθεια αλλά και η κατεύθυνση όταν έχουν χάσει τον δρόμο τους και για ένα δευτερόλεπτο τον βρίσκουν. Το μεγαλύτερο πρόβλημα εκεί είναι ότι μέχρι να πάνε στην Αθήνα, δυστυχώς έχει περάσει αυτή η στιγμή της διάβγειας που θα τις οδηγούσε κάπου αλλού. Έτσι λοιπόν έγινε πολύ μεγάλη προσπάθεια με ανθρώπους που γνώριζαν τα πράγματα. Φτάσαμε να φέρουμε 2-3 φορές εδώ στους σταθμούς, να βγουν, συνεργαστήκαμε με το ΚΕΘΕΑ από την αρχή, με κινητές μονάδες, οι οποίες μόλις ήρθαν εδώ και ξεκίνησαν τη διαδικασία της ενημέρωσης, μας είπαν αμέσως ότι το πρόβλημά μας ήταν αρκετά μεγάλο. Αυτό το βλέπουν στατιστικά από τα ραντεβού και από τις ομάδες που κάνουν. Κάναμε ομάδες, πήραμε στην αρχή μία έκκληση για το συμβουλευτικό σταθμό, ο οποίος θα λειτουργούσε με προσωπικό που θα ερχόταν από την Καλαμάτα για 1 ή 2 φορές την εβδομάδα. Και έτσι έγινε, ξεκίνησε αυτή η δομή να λειτουργεί στο Δήμο. Ήταν μεγάλη επιτυχία. Καταφέραμε σε επαφή με την Ιερά Μονή Αγίας Μακρύνας να πάρουμε ένα δωμάτιο το οποίο βρίσκεται στη Βασιλέως Κωνσταντίνου, επί της Βασιλέως Κωνσταντίνου, γωνία Βασιλέως Κωνσταντίνου και Θεσσαλονίκης. Το δωμάτιο αυτό είναι 12 τετραγωνικά, χωρίς τουαλέτα, χωρίς τίποτα. Φτιάξαμε τα έπιπλα, όλα αυτά γίνανε από κοινού και με το Δήμο και με προσπάθεια κάποιων ανθρώπων που ήταν κοντά στο πρόγραμμα, είτε γιατί ήταν άγγιζοι στους ίδιους, είτε γιατί ήθελαν να βοηθήσουν στη λύση. Υπογράφηκε μία προγραμματική με το ΚΕΘΕΑ από μένα σαν αντιδήμαρχο, η οποία ποτέ, αυτό το είδαμε εκ των υστέρων, δεν πέρασε από το Δημοτικό Συμβούλιο για έγκριση. Το πρόβλημα ξαναήρθε στην επιφάνεια όταν γιγαντώθηκε τόσο πολύ η δομή, ξεκίνησε να λειτουργεί με προσωπικό μόνιμο σχεδόν, εθελοντές κρατούσαν καθημερινά το κέντρο, που χρειαζόταν και ένας άλλος χώρος για να γίνονται ομάδες γονέων ή γενικώς ομάδες συμβουλευτικής. Τότε ζητήσαμε σαν λύση το πίσω μέρος που ανήκε στον ίδιο ιδιοκτήτη και του είπαμε ότι θέλουμε να το νοικιάσουμε. Ξεκίνησε, όπως καταλαβαίνετε, μια επαφή εκεί για να νοικιάσουμε το χώρο. Φτάσαμε σε ένα σημείο, αυτά κατά διαστήματα, φτάσαμε σε ένα σημείο, έκανα επίσκεψη ο ίδιος και με έστειλαν στον αρμόδιο, στον εξουσιοδοτημένο από τη Μονή δικηγόρο. Πέμπτη έγινε η συνάντηση στην Μονή, Παρασκευή μίλησα με τον δικηγόρο. Του είπα τι ακριβώς χρειάζεται. Να μου βγάλει ο κύριος Πινάτσης τώρα ότι κλείνουμε τα μικρόφωνα, αλλά επειδή έχουμε τις κάμερες. Και συμφωνήσαμε τι ακριβώς χρειάζεται. Όποιος θέλει λεπτομέρειες μπορεί να τους πω αργότερα, αν και την κυρία Καραμολέτη την έχω ενημερώσει. Ο κύριος Πινάτσης γιατί... Ξέρει ο κύριος Πινάτσης γιατί λέω. Γιατί λέει κλείνουμε τις κάμερες. Το επόμενο θέμα. Το κάνετε. Ετερονικά. Το κάνετε λίγο. Τα αγγλικά δεν πρέπει να τα λέμε αυτά. Ας μην τα πούμε και ας κάνουμε μια κοινή ανακοίνωση, λοιπόν. Κοινή ανακοίνωση δεν πρόκειται να κάνουμε, έχει γίνει ανακοίνωση. Έχει γίνει ανακοίνωση. Από παράταση. Έχει γίνει ανακοίνωση. Αφήστε με να μιλήσω. Δεν σας διακόψω. Αφήστε με, δεν σας διακόψω. Αφήστε με. Θα σας πω που είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα δεν είναι πουθενά. Το πρόβλημα είναι στην νοοτροπία κάποιου. Δεν θα κολλήσουμε όμως αυτό, Όχι, δεν έχω κολλήσει ποτέ σε αυτό. Πιστέψτε με, δεν έχω κολλήσει ποτέ σε αυτό. Αν πίστευα και κόλλαγα σε τέτοια πράγματα, θα είχα σηκωθεί να φύγω. Φτάσαμε λοιπόν. Φτάσαμε λοιπόν, συμφωνήσαμε. Και έστειλα στη Γενική Γραμματέα του Δήμου τον εξουσιοδοτημένο δικηγόρο για να ξεκινήσει η διαδικασία έτσι ώστε να ενοικιαστεί ο χώρος. Αφού πήγε εκεί και όλα συμφωνήθηκαν, γιατί ξέρετε ότι πρέπει να υπάρξει διακήρυξη για δημοκρασία, μετά από ένα διάστημα μας είπαν ότι πρέπει να ξαναμιλήσουμε. Και ότι υπήρχε μία απόφαση η οποία βγήκε από ένα διοικητικό συμβούλιο και έλεγε ότι δεν θέλουμε να συνεργαστούμε με το Δήμο. Το πρώτο πράγμα που έγινε είναι μαζευτήκαμε κάποιοι άνθρωποι εκεί οι οποίοι λειτουργούν και στο κέντρο γύρω-γύρω και είπαμε να πιέσουμε την όλη κατάσταση ή να δούμε με ποιον τρόπο. Αφού μου είπαν και μένα σε τηλεφωνική επικοινωνία ότι επιλέξαμε να μην συνεργαστούμε με το Δήμο και δεν θέλουμε να το νοικιάσουμε στο Δήμο. Ενώ στην αρχή είχαμε μιλήσει με τους δικηγόρους. Τελικά μας είπαν ότι δεν γίνεται τίποτα, ότι είναι αμετάπιστη. Ο ιδιοκτήτης του συγκεκριμένου χώρου είναι αμετάπιστος και όπως καταλαβαίνετε, επειδή το ενίκιο ήταν πια και τότε, ήταν κάτι λίγο,
είπαμε ότι να αναζητήσουμε άλλο χώρο. Από τη μία, φέρνουμε σήμερα λοιπόν προς έγκριση την προγραμματική σύμβαση με το ΚΕΘΕΑ, από την άλλη με τον εκπρόσωπο του ΚΕΘΕΑ, τον κύριο Χαλδαίο, είδαμε κάποιους χώρους που είχαν βρει και έχουμε συμφωνήσει ήδη με το χώρο. Άρα, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε από τη μία στο να περάσει σήμερα η προγραμματική σύμβαση με το ΚΕΘΕΑ και από την άλλη είναι σε εξέλιξη η ενοικίαση του καινούργιου χώρου. Τα ασφαλιστικά μέτρα έγιναν, παραστήκαμε, ζητήσαμε αναβολή. Μέχρι τώρα θέλω να σας πω ότι οι ομάδες γίνονται στο ισόγειο του βουλευτικού και σε περίπτωση που υπάρχει κάποιο κενό 5, 7, 10 ημερών θα εξυπηρετηθεί το κέντρο στο ισόγειο του βουλευτικού, το οποίο κενό δεν νομίζω ότι θα υπάρξει, γιατί ήδη έχουμε συμφωνήσει με τον ιδιοκτήτη και πιστεύω ότι όσο διαρκεί η διαδικασία της δημοκρασίας θα έχουμε τελειώσει και με την ενοικίαση του χώρου. Αυτά θα πω. Να κάνω μια διορθωτική. Να πω το εξής. Καταρχάς, νομίζω δεν υπάρχει λόγο να τραγικοποιείται τώρα τόσο πολύ το θέμα. Είναι σοβαρό, όλοι το αναγνωρίζουμε, αλλά ευαισθησία έχουμε όλοι, δεν νομίζω ότι έχει κάποιο λιγότερο ή περισσότερο. Εγώ πιστεύω ότι για να τελειώνει αυτό το θέμα η ευαισθησία είναι ισοδύναμη όλων. Και δεν θεωρώ τώρα και ότι ο επικοινωνία του κοινότητας ήθελε κατά κάποιο τρόπο να εκμεταλλευτεί πολιτικά το πράγμα. Δεν θεωρώ ότι πρέπει να τραγικοποιηθεί τόσο πολύ αυτή η υπόθεση. Επί της ουσίας τώρα, από ό,τι κατάλαβα, η Ιερά Μονή είναι κάποια ηγουμένη εκεί πέρα, αν κατάλαβα καλά. Δεν είναι πρόβλημα της στο ενίκιο, αν κατάλαβα καλά. Δηλαδή, στο ενίκιο δεν υπάρχει διαφωνία. Αυτή θέλει να πάει το ακίνητο πίσω. Αυτό ισχύει, είναι σωστό που λέω ή λέω. Ο ιδιοκτήτης είπε ότι δεν θέλει να συνεργαστεί με το Δήμο, ενώ συμφώνησε στην αρχή για το μίσθωμα. Και το μίσθωμα είναι μεγάλο. Ο ιδιοκτήτης είναι η Ιερά Μονή, έτσι, για να ξέρουμε τι λέμε. Ηγουμένη, ποιος είναι. Μέχρι τώρα δωρεάν. Όλα αυτά τα χρόνια τα 12 τετραγωνικά είχαν παραπολυθεί δωρεάν. Όταν ζητήσαμε και τα άλλα 30 που βρίσκονται πίσω πόσα είναι, τότε ήρθε το τίμημα. Στο οποίο συμφωνήσαμε αμέσως χωρίς καμία άλλη κουβέντα. Και αν με επιτρέπετε να πω, οι Ιερές Μονές και οι Εκκλησίες κτλ. Είναι για να βοηθάνε και αυτά τα πράγματα. Και καθώς πήγε και τίμημα στο πλαίσιο και διαφορετικά έτσι, γιατί θα πρέπει να ξέρουμε τι πάνε τα πράγματα. Και εμένα δεν με ενδιαφέρει με ανοιχτά μικρόφωνα και να τα ακούσουν και οι πάντες. Ωραία. Άρα, επομένως, και κατευθυνόμαστε σε άλλο ακίνητο και τελειώνουμε. Έχουμε ήδη κατευθυνθεί, τελειώσαμε. Τέλος. Άρα είναι στο 9 θέμα το επόμενο που. Τελειώσαμε, δεν υπάρχει. Κύριος Κολιόπουλος. Κύριε Δήμαρχε, πολιτική εκμετάλλευση και νοοτροπία, λέξεις δικές σας, αποδείξαμε μόνοι μας ότι δεν υπήρχε. Πήγαμε στον κύριο Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου και τι ζητήσαμε? Να παρέμβει προκειμένου οι παρατάξεις να συμπρεθούν μαζί σας. Άκερη λοιπόν αυτή η υποστήριξη και η κατάθεση άποψης. Δεν έπρεπε να συζητηθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο. Με συγχωρείτε. Υπάρχουν θέματα που πρέπει να συζητούνται και θέματα που δεν πρέπει να συζητούνται. Όταν αυτά τα θέματα ειδικά είναι μείζωνος σημασίας. Η νοοτροπία είναι απαράδεκτη. Μιλάμε για καφενειακή μορφή αντιπολίτευσης. Μην έχοντας καμία πρόταση, βγάζω μία ανακοίνωση και μετά τρέχω στον πρόεδρο για να συναντήσω, αφού προσπαθώ να. Προηγήθηκε, Δήμαρχε. Αφού προσπαθώ να πάρω πρώτα τη δημοσιότητα. Δεν διακόψα και σας ευχαριστώ. Προσπαθώ να πάρω πρώτα τη δημοσιότητα. Από εκεί, αφήστε λίγο να τελειώσω. Λατρείας λέει τα δικά του. Εδώ υπάρχει ελευθερία εκφράσεων. Δεν μας ενδιαφέρει αν λέμε ότι το συναντήσαμε σε ένα ποδήλατο όταν ο άλλος δίπλα μας λέει ότι όχι, το συναντήσαμε, το κουβεντιάσαμε στο γραφείο. Όχι, δεν μας ενδιαφέρει. Συγγνώμη, δεν ξέρω να ζητάμε. Δεν λέει τίποτα. Δεν μας ενδιαφέρει αν από το Δεκέμβρη έχουν γίνει απαραίτητες επαφές και γίνεται αυτό που πρέπει. Δεν μας ενδιαφέρει αν δίνονται ραντεβού και υπάρχουν συζητήσεις οι οποίες πρέπει να περνάνε διαστήματα μιας εβδομάδας, 10 ημερών. Εκ του αποτελέσματος κρίνεται ο καθένας. Ερχόσαστε εσείς όψιμοι με νοοτροπία καταγγελίας, αποκλειστικά και μόνο λαϊκίστικης καταγγελίας, να μας πείτε τι κάναμε τόσο καιρό. Δεν θα σας το επιτρέψω και γι' αυτό. Συγγνώμη, και αν ασχοληθήκαμε με αυτό, και αν ασχολήθηκα με αυτό. Υπάρχει ένα όριο σε αυτά που λέτε. Δεν μπορεί να λέτε ό,τι θέλετε. Ασχολούμαστε πάρα πολύ με όλα τα θέματα. Και κυρίως με αυτό. Και μας
ενδιαφέρει πολύ. Γι' αυτό και δίνεται. Το καφενιακή νοοτροπία εμένα με πείραξε. Εγώ είμαι φιδωλός και προσεκτικός χαρακτήρας. Το θέμα το χειριστήκαμε με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να μην κατηγορηθούμε επουδενή για καφενιακή νοοτροπία ή μικροπολιτική εκμετάλλευση. Μας απασχόλησε το πώς θα χειριστούμε αυτό το θέμα πάρα πολύ, για να αποφύγουμε αυτούς τους χαρακτηρισμούς. Παρακαλώ τον κύριο Δήμαρχο να ανακαλέσει καφενιακή νοοτροπία και μικροπολιτική εκμετάλλευση.